στους ανθρώπους. Η αλήθεια πονάει πολλές φορές. Κάνε το κλάμα άκρη χαράς. Πάρε το πολλό. Καθένας να μετατρέπει το δυστύχημα σε ευτύχημα. Αν ήταν όλα εύκολο, η ζωή θα ήταν ανιαρή. Άρα να δίνεις ελπίδα. Ο ζωντανός είναι αυτός που έχει όνειρα και στόχους. Αναπηρία είναι όταν δεν σκέφτεσαι τους άλλους ανθρώπους. Όλοι μπορούμε να τα καταφέρουμε με ένα διαφορετικό τρόπο. Θα φτάσεις όπου θες όταν αντί για τη φράση «δεν μπορώ, πίσω ονειρεύομαι». Η μοναδική αναπηρία που υπάρχει στον κόσμο είναι να μη σκέφτεσαι τους γύρω σου. Απέξω από το δοκιό και να έμεινε κλητής. Η αστέρια έχει τις ιδέες σου και τα όνειρά σου που φωτίζουν τον δρόμο σου. Αγάπη είναι που δημιουργεί τα όνειρα. Μην προσπαθείς, ήδη έχεις αλλάξει. Ο εαυτός είναι ο υπερήρωάς σου.